Ανάλογα το βαθμό της πτώσης του μαστού, υπάρχουν και οι ανάλογες τεχνικές προκειμένου να αποκαταστήσουμε το πρόβλημα. Σε μικρού βαθμού πτώσης, μία απλή περιθυλαία προσπέλαση, δηλαδή περιθυλαία αφαίρεση του δέρματος, προκειμένου να σφίξουμε, να κονοποιήσουμε το μαστό, ενδεχομένως να είναι αρκετή. Σε μέτριου βαθμού πτώσης, θα πρέπει πέρα από την περιθυλαία τομή να κάνουμε και μία κάθετη. Δηλαδή από το κάτω σημείο της θηλαίας άλου μέχρι την υπομάστιο, προκειμένου να σφίξει και να κονοποιηθεί όλος ο μαστός, στηριζόμενος και στον κάτω πόλο. Σε πιο μεγάλο βαθμό πτώσης ή ακόμα και σε περιπτώσεις πτώσης που έχουν προέλθει μετά από μαζική απώλεια βάρους, αναγκαζόμαστε να κάνουμε το λεγόμενο ανάποδο TAF, τη Wise Pattern τεχνική, προκειμένου να κονοποιήσουμε τον μαστό όσο το δυνατόν περισσότερο και να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Σε αυτή την περίπτωση το μέσο θα είναι γύρω από τη θηλαία άλο, θα είναι η κάθετη και θα είναι και κατά μήκος της υπομαστίου.